Μια παλιά ψαραπασέλα με γομπάκια και ομπρέλα. Τα σκαλάκια στην πλατεία τα ανεβαίνει 3-3. Δυο κασόνες από μπύρες και 3 όδες κακομοίρες περιμένουνε στη στάση μήπως γαζόζεν περάσει. Οι παλιοκουρελαρίες παριστάνουν τις κυρίες. Κι αν γίναμε σκουπίδια δεν ξεχνάμε τα παιχνίδια. Τρέμουνε το σκουπιδιάρι μην περάσει και τις πάει. Και οι πιο σαχλές απλίκες ίσως γίνουνε Μια βαλίτσα χαρτονένια, μήπως βρέξει έχει έννοια. Και έχει πιάσει κουβεντούλα με μια νάιλον σακούλα. Δυο γριούλες αλφοστίνες 70 χρόνια φίλες συζητάνε για τον Πάπα με μια τρίφυλλη ντουλάπα. Οι παλιοκουρελαρίες παριστάνουν τις κυρίες. Κι αν γίναμε σκουπίδια δεν ξεχνάμε τα παιχνίδια. Τρέμουνε το σκουπιδιάρι μην περάσει και τις πάει. Και οι πιο σαχλές απλίκες ίσως γίνουνε Δύο ραγισμένα μπάζα, ό,τι πρέπει για τα μπάζα. Βλέπουν σαν ξελιγωμένα κάτι χρήνα μαραμένα. Οι σκουπιδοντενεκέδες προσλαμβάνουνε λακέδες. Τα σκουπίδια περισσεύουν 3 λαλού και 2 χορές. Οι παλιοκουρελαρίες παριστάνουν τις κυρίες. Κι αν γίναμε σκουπίδια δεν ξεχνάμε τα παιχνίδια. Τρέμουνε το σκουπιδιάρι μην περάσει και τις πάει. Και οι πιο σαχλές απλίκες ίσως γίνουνε Τα σκουπίδια περισσεύουν 3 λαλού και 2 χορές.